Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο εδώ στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ψωμάκι ολικής άλεσης που μου το ζητήσατε πάρα πολύ εδώ και καιρό. Και σας υπόσχομαι ότι θα φτιάξετε ένα ψωμάκι μουά. Πριν ξεκινήσουμε, να πω ότι όλα τα υγιεινά τρόφιμα που χρησιμοποιώ μπορείτε να τα βρείτε στο ηλεκτρονικό κατάστημα τη Jim Beam με τον εκπτωτικό κωδικό LIVEKITCHEN5. Για περισσότερες πληροφορίες δείτε κάτω στην περιγραφή. Οπότε θα ξεκινήσουμε με ένα μπολ, 300 γραμμάρια χλιαρό νερό ή μία κούπα και 1/4 της κούπας ακόμη. 9 γραμμάρια ξηρή μαγιά ή μία κουταλιά της σούπας. Θα χρειαστώ ένα σύρμα για να διαλύσουμε πάρα πολύ καλά τη μαγιά. Μία κουταλιά της σούπας σιρόπι σφενδάμου ή μέλι. Για τη συνταγή θα χρειαστώ 500 γραμμάρια βιολογικό αλεύρι ολικής άλεσης ή 3,5 κούπες. Οπότε τώρα θα ρίξω το μισό μου αλεύρι, να κάνουμε ένα χυλό και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Ο χυλός μας είναι έτοιμος. Θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και πάμε να κάνουμε στόφα το φούρνο μας. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι να βάλετε το φούρνο σας στις αντιστάσεις για 1 λεπτό στους 100 βαθμούς. Προσοχή για 1 λεπτό ακριβώς. 4, 3, 2, 1. Κλείνουμε το φούρνο τελείως. Βλέπουμε να μην καίει σχάρα. Πολύ ωραία. Βάζουμε τη ζύμη μέσα και το αφήνουμε να φουσκώσει, να γίνει διπλάσιο. Πέρασαν περίπου 15 με 20 λεπτάκια. Το ζυμάρι μας έχει φουσκώσει. Οπότε το βγάζω από το φούρνο. Κοιτάξτε κιόλας πως έχει γίνει. Θα χρειαστώ 2 κουταλάκια της σούπας βιολογικό έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και σιγά σιγά θα ρίξω και το υπόλοιπο αλεύρι, τα άλλα 250 γραμμάρια. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Μην ξεχνάτε φίλοι μου να κάνετε ένα like στα βίντεο μας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε, να σας δίνουμε ωραίες συνταγές και πείτε μας κάτω στα σχόλια τι συνταγές θέλετε να δείτε στα επόμενα βίντεο. Πολύ ωραία, ρουφάει πάρα πολύ καλά το αλεύρι, συνεχίζω. Βλέπουμε σιγά σιγά ότι έχει ξεκινήσει να σχηματίζεται το ζυμάρι. Πολύ ωραία, το αφήσω τώρα στην άκρη και θα ζυμώσω με τα χέρια. Βλέπουμε ότι έχει πάρει όλο το αλεύρι και ψιλοκολλάει λίγο το ζυμάρι, οπότε τώρα τι κάνουμε, θα βάλω λίγο ελαιόλαδο στα χέρια ή στη ζύμη και συνεχίζουμε το ζύμωμα. Παίξτε λίγο με τη ζύμη, έτσι, χτυπήστε την κιόλας. Έτσι βοηθάει ώστε να ζυμωθεί πάρα πολύ καλά και έτσι αναπτύσσεται και γλουτένη. Με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω. Θα το αφήσουμε τώρα μέσα στο μπολ, θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το βάλουμε στη στόφα να φουσκώσει και να γίνει διπλάσιο. Το ζυμάρι έχει φουσκώσει, οπότε τώρα θα το βγάλω. Έχει γίνει διπλάσιο, όπως βλέπετε. Τούμπα πάνω στον πάγκο. Τώρα αυτό που θα κάνω είναι να ρίξω λίγο αλεύρι από πάνω. Το γυρίσω τούμπα. Ακόμα λίγο αλεύρι. Και σημαντικό κομμάτι θα τα ανοίξουμε με πλάστη. Μην το φοβάστε. Θα τα ανοίξουμε περίπου μισό εκατοστό. Νομίζω είμαστε καλά. Θα χρειαστώ περίπου μία κουταλιά της σούπας βιολογικό λιναρόσπορο και θα απλώσω σε όλη την επιφάνεια πάνω στο ζυμάρι. Πολύ ωραία, θα αφήσω και λίγο γιά από πάνω και τώρα αυτό που θα κάνω είναι να πατήσω πάρα πολύ καλά. Συνεχίζω με μία κουταλιά της σούπας βιολογικό κολοκυθόσπορο, απλώνω καλά σε όλη την επιφάνεια. Νομίζω είμαστε καλά και ξαναπατάμε επίσης με τα χέρια. Οπότε παίρνω τη μία άκρη, την πάω στο κέντρο και η άλλη άκρη από πάνω ακριβώς. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να διπλώσουμε τη ζύμη κατά αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω. Οπότε λίγο ελαιόλαδο στα χέρια και ρολάρουμε τη ζύμη να το ανοίξουμε στο μέγεθος της φόρμας. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω και λίγο λιναρόσπορο από πάνω και πάνω στον πάγκο και συνεχίζω να ρολάρω ώστε να κολλήσει ο λιναρόσπορος. Πολύ ωραία, συνεχίζω και με τον κολοκυθόσπορο. Με το ζυμαράκι μας είμαστε έτοιμοι. Θα χρειαστώ μια φόρμα 20x11 και 20x12 να είναι, δεν μας πειράζει καθόλου. Λαδώνω καλά τη φόρμα και κάτω στον πάτο και στα πλαϊνά και η φόρμα είναι έτοιμη. Θα βάλω τη ζύμη μέσα στη φόρμα και θα πατήσω πάρα πολύ καλά. Αυτό που θέλω να προσέξετε είναι η ζύμη να είναι μέχρι τη μέση της φόρμας, έτσι. Για να δώσουμε αέρα να φουσκώσει σωστά.
θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και βάζουμε τη ζύμη να φουσκώσει. Η ζύμη πρέπει να γίνει τουλάχιστον διπλάσια. Το ζυμάρι έχει φουσκώσει, οπότε τώρα θα το βγάλω προσεκτικά, θα αφαιρέσω τη μεμβράνη και θα το αφήσω περίπου για άλλα 10 λεπτά. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς κάτω-κάτω για περίπου 50 με 55 λεπτά. Καλό μας ψήσιμο. Έτοιμο και το ψωμάκι, οπότε πάμε να το βγάλουμε και θα το αφήσουμε να κρυώσει για περίπου 20 λεπτάκια για να μην μας πιάσει υγρασία, έτσι, και θα το ξεφορμάρουμε μετά. Το ξεφορμάραμε, θέλω να δείτε πόσο μαλακό είναι, κοιτάξτε, και είναι 100% ολικής άλεσης, έτσι, και πάμε τώρα να κόψουμε. Κοιτάξτε. Σε αυτό το ποιοτικό ψωμάκι ολικής άλεσης θα βάλω μόνο βούτυρο 100% και φέτα. Πάμε να λείψουμε. Και τώρα θα βάλω τη φέτα μου και θα γίνει χαμός. Πιατάκι. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσω. Μη ζηλεύετε. Να το φτιάξετε. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.